καλλιτέχνες που θα ασχοληθώ είναι η Γιάγι Κουσόμα και ο Ντέιβιτ Μακλέιντ. Γιάγι Κουσόμα γεννήθηκε στις 22 Μαρτίου το 1929 στην Ιαπωνία. Είναι μια σύγχρονη καλλιτέχνης η οποία ασχολείται με διάφορα είδη τέχνης όπως ζωγραφική, γλυπτική, μόδα, κινηματογράφο, ποίηση, συγγραφή συγγραμμάτων μυθοπλασίας. Το έργο της είναι συνυφασμένο με την ενοιολογική τέχνη, βασισμένο στο σουρεαλισμό, φεμινισμό, μινιμαλισμό, pop art, art brand και αφηρημένο εξπρεσιονισμό. Η πρώτη της γνωστή δουλειά ήταν στα τέλη της δεκαετίας του 60, όταν οργάνωσε μία σειρά από performances, όπου χρωμάτισε πουά βούλες πάνω στους γυμνούς συμμετέχοντες. Κατάφερε να ξεχωρίσει μέσα σε έναν προκρατούμενο περιβάλλον. Οι κουκκίδες είναι το σήμα κατά τεθέν της, κάτι το οποίο θα ασχοληθώ σε αυτήν την εργασία. Ήδη αναφέρει πως ζωγραφίζοντας βούλες πολλές ξανά και ξανά, θα μπορούσε να σταματήσει να σκέφτεται αυτά που την ανησυχούν. Επίσης, ζωγραφίζει, σχεδιάζει, φωτογραφίζει πολλές κολοκύθες, πιστεύοντας πως αντιπροσωπεύουν όλα όσα είναι καλά και ωραία. Ντέιβιτ Μακλέιντ. Ο Ντέιβιτ Μακλέιντ γεννήθηκε στην Αυστραλία. Είναι 37 ετών και μένει και εργάζεται μόνιμα στη Νέα Υόρκη. Εδώ και 7 χρόνια ασχολείται με τον τρισδιάστατο κόσμο, εξερευνώντας μια σειρά από τεχνολογίες και λογισμικά. Το έργο του επικεντρώνεται στον πειραματισμό εικόνων CGI, όπου είναι εικόνες που δημιουργούνται από τον υπολογιστή. Ασχολείται με την επεξεργασία λογότυπων ψηφιακών, βιντεάκια μικρής διάρκειας. Τα έργα του έχουν έντονο το στοιχείο της κίνησης που δίνει στα σχήματα, στις φόρμες, χρησιμοποιώντας έντονα χρώματα. Έχει δουλέψει για την Nike, Adidas, Calvin Klein, Mastercard, Canon, Toyota, Diesel, Apple και Greenpeace. Ομοιότητες και διαφορές. Ομοιότητες. Έχουν κοινή προσέγγιση στα σχήματα, στις φόρμες και στα έντονα χρώματα. Έχουν και οι δύο ως σήμα κατά τεθέντους το στοιχείο του κύκλου. Η μία ζωγραφίζει κύκλους πουά, ενώ ο άλλος ζωγραφίζει και δίνει κίνηση στον κύκλο ψηφιακά. Τα λουλούδια είναι ένα ακόμα στοιχείο που χαρακτηρίζει τη δουλειά τους. Η Κουσόμα τα ζωγραφίζει, τα κατασκευάζει σε γλυπτά, ενώ ο Μακλέιντ τα δημιουργεί ψηφιακά και έπειτα τους δίνει κίνηση. Και οι δύο καλλιτέχνες έχουν δουλέψει για μεγάλες καμπάνιες εταιριών. Η Κουσόμα έχει χρησιμοποιήσει τα έργα της για υφάσματα ρούχων, τσαντών κλπ. Του οίκου Louis Vuitton. Επίσης, μέσα στα showroom του οίκου Louis Vuitton είχαν τοποθετηθεί τα γλυπτά της Κουσόμας. Ο Μακλέιντ, από την άλλη, δουλεύει για μεγάλες εταιρείες οι οποίες χρησιμοποιούν τη δουλειά του ως ένα μέσο για να δώσουν κίνηση σε διαφημιστικά προϊόντα ή να προσεγγίσουν μια διαφήμιση μιας digital art. Η δουλειά του προβάλλεται κυρίως σε τηλεοπτικές διαφημίσεις, διαφημίσεις στο διαδίκτυο και σε μεγάλες ψηφιακές γιγανταφύσες. Οι διαφορές τους. Ο Κουσόμα δημιουργεί έργα τέχνης με παραδοσιακό τρόπο τη ζωγραφική στο χέρι, ενώ ο Μακλέιντ ζωγραφίζει, δημιουργεί όλα σε ψηφιακά προγράμματα επεξεργασίας. Η Κουσόμα προβάλλει τη δουλειά της κυρίως μέσα από γκαλερί και μουσεία. Ο κόσμος μπορεί να πάει, να δει από κοντά τις ζωγραφιές της, τα γλυπτά της, να δει τις βιντεοεγκαταστάσεις της, να αισθανθεί την ατμόσφαιρα που δημιουργούν όλα αυτά τα έργα τέχνης της. Αφήνει επίσης τον επισκέπτη να γίνεται μέρος του χώρου, όπως για παράδειγμα ένα λευκό δωμάτιο με λευκά έπιπλα, όπου ο κάθε επισκέπτης έπρεπε να κολλήσει σε όποιο σημείο ήθελε αυτοκόλλητα. Το αποτέλεσμα ήταν ένα δωμάτιο γεμάτο πολύχρωμες βούλες. Ο Μακλέιντ, από την άλλη, προβάλλει τη δουλειά του στο Instagram, Facebook, Twitter.
Αφήνει τον θεατή να τα δει μόνο ψηφιακά. Θεωρώ πως τα έργα του Macleod είναι η μοντέρνα προσέγγιση των έργων της Κουσόμα.